Ελληνίδες Έλληνες, όταν κανείς δεν μιλούσε, το ΚΑΕΠ και εγώ προσωπικά είχα πάρει επίσημη θέση και είχα αποκαλύψει την τεράστια κομπίνα που έχει στηθεί και τα εκατοντάδες εκατομμύρια που έχουν πάει στις τσέπες των κυβερνητικών νταβατζίδων. Και ομιλώ για την τεράστια οικονομική απάτη με πρόσχημα τη συντήρηση των λαθρομεταναστών. Επίσημα πλέον ομιλούν πως πάνω από 800 εκατομμύρια δολάρια έχουν κάνει φτερά και πως για κάθε 100 δολάρια που δίνονται, τα 70 χάνονται. Λένε βέβαια χάνονται γιατί απλά δεν κοιτάνε στις τσέπες τους. Εάν κοιτούσαν στις τσέπες τους, να δεις πως θα τα βρίσκανε. Τι έχουμε σήμερα, Ελληνίδες Έλληνες? Με ένα σπάρο, δυο τριγώνια. Από τη μία, ο ανθέληνας που βάλατε στο τιμόνι της χώρας υλοποιεί το σχέδιο της Ισλαμοποίησης της πατρίδας μας και από την άλλη βρήκαν τρόπο ώστε να τα οικονομάνε τα λαμόγια κάτω από το τραπέζι. Προσέξτε τώρα. Προσχεδιασμένα πέρασαν στη χώρα εκατοντάδες χιλιάδες λαθρομετανάστες, εκ των οποίων ουδής είναι πρόσφυγας πολέμου, τους εγκλώβησαν εντέχνως κλείνοντας τα σύνορα και άρχισε πλέον το πάρτι των εκατομμυρίων. Ποιος θα μπορούσε να σταθεί αρρωγός σε αυτή την περίπτωση και να καθοδηγεί την κοινή γνώμη? Μα ποιος άλλος από τα μέσα μαζικής συσκότησης? Δεν χρειάζεται να τρώω το χρόνο σας με παραδείγματα για το τι δείχνανε και το πώς προπαγάνδιζαν ώστε να γίνει αποδεκτή από τον ελληνικό λαό η εισβολή των χιλιάδων λαθρομεταναστών στη χώρα. Ελληνίδες Έλληνες, προσέξτε πώς στείνεται η κομπίνα ανάμεσα στην κυβέρνηση και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Φτιάχνει 10 ΜΚΟ η κυβέρνηση, φτιάχνει άλλες 10 ΜΚΟ η Ευρωπαϊκή Ένωση, έχοντας φροντίσει από πριν να βγάλουν νομοθεσία που να επιτρέπει μόνο στις ΜΚΟ να διαχειρίζονται τα λεφτά που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό το κάνουν για να μην μπορεί κανείς μετά να αποδείξει πως τα λεφτά αυτά τα έφαγαν οι κυβερνήσεις. Εάν στριμωχτούν δηλαδή, θα πούνε πως τα έφαγαν οι ΜΚΟ και άντε να βρεις ποιοι είναι και πού είναι. Πληρώνουν λοιπόν οι λαοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης χωρίς να τους ρωτάει κανείς εάν θέλουν, για να τα τρώνε τα λαμόγια που κυβερνάνε. Γιατί οι ΜΚΟ παίρνουν τα λεφτά, κρατάνε ένα μικρό ποσοστό για πάρτι τους και τα υπόλοιπα τα δίνουν σε αυτούς που έφτιαξαν τις ΜΚΟ, δηλαδή στις κυβερνήσεις, δηλαδή τα βατζιλίκη. Και έψαχνε μετά ο Κώστας ο Καραμαλής να βρει που είναι τα βατζίδες. Στη Βουλή είναι, Κώστα, οι ταβατζίδες. Στη Βουλή. Αυτοί λοιπόν τα παίρνουνε και εμείς συνεχίζουμε και ταΐζουμε τους λαθρομετανάστες από τους φόρους μας. Όλοι αυτοί που πάνε στα νοσοκομεία, ποιος τους πληρώνει? Ξαφνικά γεμίσαμε ΜΚΟ και αλληλέγγυους. Ωραία μόδα. Δηλαδή, αυτοί ποιοι είναι? Είναι μια παρτίδα ανθρώπων που έχουν λύσει το οικονομικό τους πρόβλημα, ξυπνάνε το πρωί, σου λέει δεν έχουμε τι να κάνουμε, δεν πάμε να συμπαρασταθούμε στους λαθρομετανάστες. Εμείς δουλεύουμε από το πρωί ως το βράδυ, όσοι έχουμε δουλειά ακόμα, και δεν τολμάμε να βγούμε από τα σπίτια μας. Όλοι αυτοί οι εθελοντές, κατά αυτούς εθελοντές, που βρίσκονται από το πρωί ως το βράδυ στα hot spot, πώς συντηρούνται αφού δεν δουλεύουνε? Πώς συντηρούν τις οικογένειές τους? Απλή η απάντηση. Τους πληρώνουν τα αφεντικά τους που έφτιαξαν τις ΜΚΟ. Αλληλεγγύη, αλληλέγγυος, είναι αυτός που βλέπει κάποιον να υποφέρει, παίρνει 10 πακέτα μακαρόνια ή ό,τι άλλο μπορεί, του τα πάει και μετά γυρίζει σπίτι του. Δεν κάθεται εκεί να προσέχει μη τυχόν και του φύγει ο πελάτης του. Γιατί οι αλληλέγγυοι δεν πάνε να συμπαρασταθούν και σε άλλες χώρες?
Μόνο εδώ υποφέρει ο κόσμος? Απλή η απάντηση και εδώ. Γνωρίζουν πολύ καλά πως μόνο εδώ στην Ελλάδα γίνονται αυτά. Πως μόνο αυτό το κράτος διαχρονικά το κυβερνούν ψεύτες, κλέφτες, δοσύλλογοι, ανθέληνες και λαμόγια. Πέρσι, σε μία ομιλία μου, είχα αναφέρει ένα παράδειγμα. Ας το θυμηθούμε λιγάκι. Το hot spot της Χίου στοίχησε 854.000 ευρώ. Η έκταση είναι παραχώρηση του Δήμου. Τα containers είναι δωρεά της Εταιρείας Ελληνικών Πετρελαίων. Τα κρεβάτια είναι του στρατού. Ο στρατός τα μετέφερε, ο στρατός τα τοποθέτησε. Τα 854.000 ευρώ πού πήγανε? Σε ποιανού υπουργού την τσέπη μπήκανε? Γιατί δεν μπορεί. Κάποιοι τα πήραν. Βέβαια, όταν μιλούσαμε για αυτά τα ψηλοποσά των 854.000 ευρώ, πιστεύαμε πως το φαγοπότη είναι αρκετά μεγαλύτερο. Δεν περιμέναμε όμως ούτε εμείς πως θα μιλούσαμε σήμερα για 800 εκατομμύρια δολάρια. Και αυτά είναι επίσημα νούμερα. Φανταστείτε τι έχει γίνει με τα ανεπίσημα. Αν όλα αυτά που ακούτε δεν είναι κομπίνες, τι είναι? Έλληνες, σε όλη την ιστορία της πατρίδας μας διαχρονικά υπήρχαν προδότες. Σε όποιο κεφάλαιο και να ανατρέξεις θα βρεις και μία προδοσία. Τα τελευταία χρόνια όμως οι προδότες είναι οι ίδιοι που κυβερνούν. Είναι οι ίδιες οι ηγεσίες της χώρας. Είναι οι ίδιοι που εσείς ψηφίζετε. Έλληνες, εμείς αγωνιζόμαστε για την πατρίδα. Για εσάς, για εμάς, για τις οικογένειές μας, για τα παιδιά μας. Γιατί απλά δεν μπορούμε να δεχτούμε πως θα ζούμε σε μια χώρα υπό ξένη κατοχή. Γιατί δεν ανεχόμαστε να μας κοροϊδεύουν άλλο. Γιατί έχουμε ιερά υποχρέωση να αφήσουμε στα παιδιά μας μια πατρίδα όπως μας την άφησαν οι γονείς μας. Έλληνες, προτιμούμε να είμαστε φτωχοί, αλλά να έχουμε την αξιοπρέπειά μας, την υπερηφάνειά μας και την εθνική μας κυριαρχία. Αν όντως αισθάνεστε όπως εμείς, τότε ελάτε μαζί μας στον αγώνα που κάνουμε. Συστρατευτείτε να δουλέψουμε όλοι μαζί. Σας έχουμε ανάγκη. Μόνοι μας δεν μπορούμε. Μόνοι μας δεν θα προλάβουμε. Μόνοι μας θα κουραστούμε. Δώστε χαρά στις οικογένειές σας, στα παιδιά σας, να ζήσουν σε μια χώρα ελεύθερη. Το κίνημα αφύπνισης Ελλήνων πατριωτών δεν θα προδώσει ποτέ τα όνειρα και τις προσδοκίες του ελληνικού λαού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.